Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποια ιστορία βγαίνει. Ποιο είναι το θέμα. Όπα. Κρίση, κάρτα της κρίσης, μάλιστα. Χαμός. Ένας μεγάλος χαμός. Λοιπόν, το άτομο που σε ενδιαφέρει αφυπνίζεται και αυτό είναι το σημαντικό, νιώθει πάρα πολλές ενοχές, προσπαθεί να βγει από αυτές τις ενοχές. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούσε να κάνει κάτι καλό στη μεταξύ σας σχέση. Έχει αυτή τη στιγμή μια αίσθηση ότι ο κύκλος σας έχει κλείσει, αλλά πάλι από την άλλη πιστεύει ότι παρόλη την αίσθηση που έχει ότι έκλεισε ο κύκλος σας, πιστεύει ότι υπάρχει με έναν τρόπο ένα κάρμα μεταξύ σας, ένα δέσιμο, μια συγχώρεση που θα μπορούσες να κάνεις εσύ. Για να δούμε. Για να δούμε αν εσύ θα μπορέσει να συγχωρέσει αυτό το άτομο. Ναι, αφυπνίζεται ξεκάθαρα, θέλει ένα μέλλον μαζί σου και θέλει εσένα το άλλο του μισό. Δύο κύπελα, παλεύει για αυτή την αγάπη, θα παλέψει οπωσδήποτε γιατί θέλει, όπως σου είπα, ένα μέλλον. Τώρα τελευταία με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες μου μιλάει το άτομο αυτό, ειδικά με την κάρτα της κρίσης που βγαίνει πάντα. Δείχνει ότι αφυπνίζεται αυτό το άτομο καταλαβαίνοντας τα λάθη που έχει κάνει. Άρα μιλάμε για ένα άτομο που έχει κάνει πολλά λάθη σε σχέση με εσένα, αλλά παρόλα αυτά θέλει να το παλέψει με τον καλύτερο τρόπο, με τα 8 πεντάκτηνα και θα κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό του. Έχει μετανιώσει που κράτησε ψυχρή στάση σε σχέση με σένα και έκοψε την επικοινωνία. Εδώ δεν υπάρχει καμία επικοινωνία με τον βασιλιά των ξυφών, αλλά τώρα πρέπει να πάρει, λέει, μια απόφαση η οποία είναι δίκαιη. Δύο κάρτες μαζί βγήκανε, μια καινούργια αρχή με ένα 10 πεντάκτηνο και τον καλό μάγο, μια καινούργια αρχή, για να δούμε, ναι. Υπόθεση βασιλιάς Αράβδων, συγγνώμη, ένας βασιλιάς Αράβδων εδώ, που έχει μετανιώσει πραγματικά. Κάτσε λίγο να χωρέσω τα χαρτιά. Χαμός έγινε. Όσο περισσότερες και περισσότερες κάρτες βάζω εγώ. Τέλος πάντων, εδώ πώς θα τα χωρέσω. Τα χώреσα. Λοιπόν, 5 κύπελα. Απίστευτη θλίψη, απώλεια. Εστιάζεται πολύ στο παρελθόν και στα λάθη που σου είπα. Λυπάται πάρα πολύ για όλα αυτά που έχουν γίνει, για αυτά που χάθηκαν. Εστιάζει στα λάθη του ή στα λάθη της. Υπενθυμίζει όμως το μυαλό του, όπως σου είπα και λίγο πριν με την κάρτα της κρίσης, ότι δεν πρέπει να χάθηκαν όλα. Άρα λοιπόν απογοητεύεται από τα ίδια του τα λάθη, μετανιώνει και περνάει ένα πολύ μεγάλο πένθος. Κάτσε θα τα βάλω έτσι για να βγάλουμε μία άκρη εδώ. Περίμενε, θα βγάλω και άλλες κάρτες. 4 ράβδι, θέλει επανασύνδεση αυτό το άτομο. Ποπ και γάμο, τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Είχαμε μείνει σε μία ενέργεια με κάποιον γάμο στο παρελθόν. Τι γίνεται εδώ. Τέλος πάντων, κάτσε εδώ να τα βολέψω όσο μπορώ. Για πάμε. Μεγάλη αίρια, σίγουρα μιλάμε για γάμο. 8 κύπελα, δειλιάζει πάρα πολύ για να έρθει κοντά σου. Δειλιάζει μέχρι τώρα, δεν δειλιάζει. Τώρα φαντάζομαι, αφού έχει τέτοια ενέργεια εδώ, τόσο ισχυρή. Ναι, θέλει ευκαιρία οπωσδήποτε, άσος Ράβδων. Και με τα 3 ξύφη φοβάται μήπως είναι πολύ αργά. Τα γνωστά. Τα γνωστά. Μας τα βγάζει συνέχεια αυτά. Συνέχεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχει γίνει εδώ για να καταλάβουμε τι... Έχει κάτι στραβό είναι, τέλος πάντων. Να το βάλω έτσι να τα βλέπεις καλύτερα. Οκ. Κάπως έτσι. Κάτι λάθος έχω κάνει εγώ εδώ τώρα έτσι που βγάζω όλες τις κάρτες μαζί. Ενώ δεν τις βλέπεις καλά, περίμενε. Να βρω κι άλλο χώρο. Αχ, Παναγία μου, δεν πειράζει τώρα για αυτή την καθυστέρηση, αλλά θέλω να το βλέπεις όσο γίνεται καλύτερα. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε τι έχει γίνει και γιατί όλο αυτό το πρόβλημα στο κεφάλι του, πολύ πρόβλημα. Μιλάμε, αυτό το άτομο είναι εξαιρετικά προβληματισμένο ε, και εστιάζει στα λάθη. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα λάθη που έχει κάνει τούτο το παιδί, αυτό το άτομο. Για να δούμε ποια είναι αυτά τα λάθη. Περίμενε με λίγο να πάρω την άλλη τράπουλα. Ποια είναι αυτά τα λάθη που έχει κάνει και έχει τύψεις ενοχές εδώ χαμός πάνω στην καινούργια αρχή, τι θέλει όπως και δίποτε, άσο ράβδον, ο καλός μάγος εδώ, το νούμερο 1, 2 άσους έχεις, θέλει, πες το, επανασύνδεση με τους 4 ράβδους και μάλιστα να φύγει τόσο πιο μακριά γίνεται. 8 κύπελα, η μεγάλη ιερή εδώ πέρα του έχει δείξει κάποια πράγματα και φοβάται το κάρμα του. Κατάλαβες, εξού και η κρίση. Έχει δείξει πάρα πολλά σημάδια. Δεν μπορεί να κοιμηθεί αυτό το άτομο με τίποτα. Για να δούμε εδώ τι έχει κάνει. Πρέπει να θεραπευτεί, λέει να θεραπευτείτε εσείς οι δύο και περνάει από μια τέτοια κρίση. Η μεγαλύτερη κρίση την έπαθε στη Μαρσέλινο, έτσι στο λέω συνέχεια. Ίδια ιστορία, δεν πειράζει. Γιατί σας έχω πει ότι δεν πιάνει το καθένα μας κάθε μέρα το ίδιο πράγμα, εντάξει. Εδώ δείχνει ότι έχει μετανιώσει γιατί έχει βάλει ένα άλλο άτομο στη ζωή του αυτός εδώ. Ναι, με τα 3 ξύφη υπάρχει κάτι σκοτεινό, κάποια ψέματα, κάτι πάρα πολύ σκοτεινό όμως, με ένα άλλο πρόσωπο. Με ένα άλλο πρόσωπο που πηγαίνει ως βασίλισσα πεντάκτηνο. Τώρα σκέφτεται αυτή την επικοινωνία. Βλέπεις βασιλιάς ξυφώνου. Σκέφτεται από πού να ξεκινήσει και από πού να σταματήσει εδώ πέρα. Μάλλον παθαίνει, είπαμε, μια διάβγεια στο κεφάλι του. Βλέπει και αυτοκράτορας, χαμός. Ναι, εγωισμός, έπαρση, ναι. Ο αυτοκράτορας και ο βασιλιάς ξυφών θα έλεγα ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια τελείως διαφορετική λογική από όλους μας. Έχει μια δική του λογική αυτό το άτομο και είναι σαν να τα ήθελε όλα δικά του. Ναι, σαν να τα ήθελε όλα δικά του, αλλά τώρα ήρθε η στιγμή σε αυτό το χάος που έχει δημιουργήσει να βάλει μια τάξη. Βέβαια, είναι και η ώρα να αναλάβει και την ευθύνη, έτσι, για να σου πει αυτά που θέλει να σου πει σε ό,τι έχει κάνει, θα αναλάβει την ευθύνη για να το κάνει. Όμως έχει γίνει αυτό κάτω από καθοδήγηση και αν βγαίνει ο βασιλιάς ξυφών, που βγαίνει 2 φορές, μίλησε με κάποιον ειδικό ψυχολόγο, κάτι τέτοιο. Θέλει, λέει, με τον αυτοκράτορα και τους 4 ράβδους. Ο αυτοκράτορας είναι κάποιος που θέλει γάμο όπως και δίποτε, εκτός αν ήσασταν και παντρεμένοι και θέλει να διατηρηθεί ο γάμος σας. Ο αυτοκράτορας όμως θέλει να έχετε γερά θεμέλια για το μέλλον. Θέλει να βάλει γερά θεμέλια. Για να δούμε τα ψέματα, τι αφορούσαν αυτά τα ψέματα. Εντάξει, έβαλε ένα άλλο άτομο, ποιο άτομο είναι αυτό και τι αφορούσε. Ναι, σας χώρισε με ένα πολύ σκληρό τρόπο, με το χειρότερο τρόπο 10 ράβδι. Δεν μπορούσε να αναλάβει τις ευθύνες. Όταν πιέστηκε, από κάτι πιεζόταν ο εγκέφαλος αυτού του ανθρώπου, είχε εξαντληθεί και κουβαλούσε πολλά βάρη επάνω του, ίσως και κάποια οικονομικά βάρη. Και γενικά είχε και ένα θέμα τώρα, να σου πω, έτσι πως βγαίνει με τους 10 ράβδους, κάπου είχε χάσει το στόχο σε σχέση με εσάς, σε σχέση με τις σχέσεις σας. Θέλει ευκαιρία, πάλι ο Άσος Ράβδο βγαίνει. Άσος Ράβδος, και ο Ιεροφάντης, ευκαιρία στο γάμο σας ή ευκαιρία για ένα γάμο. Τα μυστικά θέλω να δω, ναι, 2 ξύφοι, ανώριμη ενέργεια των 2 ξυφών, ένας άνθρωπος με μεγάλη αναποφασιστικότητα και ένας άνθρωπος που είχε συναισθηματικά θωρακιστεί απέναντι σε εσάς. Δηλαδή, μάλλον εδώ με τον εγωισμό και όλα αυτά δείχνει ότι όσο και να προσπαθήσατε να δουλέψετε τις σχέσεις στο παρελθόν, υπήρχε ένα πρόβλημα εδώ πέρα, το οποίο δίνατε ευκαιρίες εσείς συνέχεια, σαν ρε παιδί μου να καταλαβαίνατε ότι κάτι δεν πάει καλά, να δίνετε ευκαιρία αυτό το άτομο να ζητούσε συγγνώμη, να ξαναέκανε τα ίδια λάθη. Ένα άτομο ανώριμο, και όμως εδώ πέρα θα έπρεπε να μην είναι τόσο ανώριμο με τις κάρτες που έχουν βγει.
μια δειλία, μια γύρω-γύρω από τον εαυτό του να γυρίζει, πράγματα που ήθελε να ζήσει, τα οποία δεν συμπεριλάμβαναν εσένα. Ναι, αυτοί οι 10 ράβδοι όμως σε είχαν, μάλλον αυτό που είχατε, έβγαλε κάποιες υποχρεώσεις τις οποίες δεν ήταν όριμη η ενέργεια να τις διαχειριστεί εκείνη τη στιγμή, αυτό που σου είπα και πριν. Μήπως είχατε και κάποιο πρόβλημα με το σπίτι του αυτού του ανθρώπου, αν είχε γάμο στο παρελθόν, επίσης, γιατί βγάζει πολύ γάμο, οικογένεια, ε, κάτι με κανόνες, κάποιος του έβαλε κανόνες, εσείς του βάλατε κανόνες. Άσος ξυφών, άσος ράδων, άσος ξυφών. Θέλει μια ευκαιρία, οπωσδήποτε, να σου πει την αλήθεια. Και εδώ πέρα πραγματικά αυτή η αλήθεια έχει να κάνει με γιατί βρέθηκε αυτός ο άνθρωπος σε αυτό το αδιέξοδο και έκανε την πιο λάθος επιλογή. Με δυσκολία, αλλά την έκανε. Κάποια βάρη από την οικογένειά του που είχε ως καθήκον, δηλαδή του φορτώσανε αυτού του ανθρώπου πάνω του πράγματα τα οποία δεν του αντιστοιχούσαν, του αναλογούσαν τέλος πάντων. Λοιπόν, εσείς είπαμε ότι κάνατε πολλές προσπάθειες εδώ, αλλά σας είχε κουράσει αυτή η ιστορία πια και εσάς, άρα και εσείς ίσως είχατε παρατήσει κάπως τα πράγματα, γιατί κάποια στιγμή και μετά δεν υπήρχε ενδιαφέρον από τη δική σας ιστορία. Και αυτή η έλλειψη ενδιαφέροντος η δική σας μπορεί να έφερε αυτόν τον αυτοκράτορα, γιατί δεν το μπορεί αυτό, αν δεν δείχνεις ενδιαφέρον δεν το μπορεί καθόλου. Και αντίστοιχα με τα προβλήματα που είχε, σου λέω, ίσως από την οικογένεια, οπουδήποτε, τα άλλα πρόσωπα κτλ. Όταν ένιωσε ότι έχετε κουραστεί και ότι δεν έχετε ενδιαφέρον, ένιωσε ανικανοποίητο εκείνη τη στιγμή και επειδή είναι πολύ ευαίσθητο αυτό το άτομο, ό,τι και να ξέρεις, έχει μέσα του πολλή ευαισθησία σε ό,τι αφορά την αγάπη, ένιωσε ότι δεν έπαιρνε αγάπη από σένα. Θα μου πεις, έκανε πόσα λάθη. Ναι, μαζί σου, αλλά ένιωσε αυτό το πράγμα και δεν είχε τρόπο να παλέψει. Δεν είχε τρόπο να παλέψει. Ναι. Και εκεί αρχίσανε τα 5 ξύφη, ο ανταγωνισμός, ο εγωισμός, τα ψυχρά λόγια, εσύ είχες θέμα με την αξιοπρέπειά σου, αυτό το άτομο το ίδιο, γενικά γίνατε δύο εχθροί, ενώ έχετε τόσο αγάπη μεταξύ σας και τόσο πάθος εδώ, ξαφνικά γίνατε εχθροί. Μια σύγκρουση η οποία δεν ιτηθήκατε και οι δύο σε αυτή τη σύγκρουση, δεν είχε κάποιος κάποια νίκη εδώ. Είναι σαν να πολεμούσατε εσείς αυτόν, αυτός εσάς, αλλά δεν υπήρχε λόγος για να γίνει αυτό το θέμα μεταξύ σας. Δεν νίκησε κανείς εδώ. Η νίκη ήταν κούφια και για τους δυο σας. Μάλιστα. 5 ξύφιδοι λοιπόν, άρα έχουμε να κάνουμε και με έναν άνθρωπο ο οποίος φέρθηκε με πολύ ναρκισσισμό. Υπότις πεντάκτηνο, καθυστερεί, έχει καθυστερήσει. Αυτός ο υπότις βγαίνει σε όλα τα ανοίγματα. Κάνει πολλή δουλειά με τον εαυτό του όμως. Και επειδή έχω την κάρτα της κρίσης, αφυπνίστηκε και νομίζω ότι είχε βγει, όχι δεν είχε βγει βασιλιάς νερού, λάθος. Κάνει αργή αλλά σταθερή πρόοδο. Ασχολείται με πράγματα που έχουν μια ρουτίνα πάνω του και δεν τη θέλει, γιατί είναι ένα άτομο παθιασμένο, δεν μπορεί να ζει πράγματα ίδια, όχι. Και εδώ πέρα μια απάτη έχει γίνει στη σχέση σας. Και πίστεψε κάποια λόγια άλλων ανθρώπων με τα δίωξη. Πίστεψε κάποια λόγια. Άρα κάποια λόγια που είχαν να κάνουν και με χρήματα σε σχέση με εσάς. Είναι σαν να του είπαν ότι τον είχατε δει σαν αντικείμενο. Δεν ξέρω. Σαν να φοβόταν ότι τον εξαπατάτε. Έτσι του είπανε. Τέλος πάντων, γενικά είχατε εχθρούς. Εσείς έχετε πιθανότητα ανακαλύψει τον εχθρό εδώ, έτσι. Αλλά ήθελε το δικό σου κακό αυτός ο εχθρός. Αυτόν τον άνθρωπο το γνώρισες μέσα από μια μεγάλη περίοδο μοναξιάς, είτε δική σου είτε δική του και των δυο σας.
Και μόλις πήρατε να φωτίζεστε και οι δύο, εκεί βγήκαν και οι εχθροί στην επιφάνεια, υπήρξε ζήλια. Και αυτή η ζήλια σας έδειχνε κάποια σημάδια να μην εμπιστευτείτε. Εγώ περισσότερο για το άλλο άτομο θα σου πω, γιατί εκεί μου βγαίνει περισσότερο. Δεν πρόσεξε αυτό το άτομο τον εχθρό, ότι ήθελε να τον καταστρέψει γιατί είχε αρχίσει εδώ κάπως να νιώθει ένα φως, μια θεραπεία όταν βρεθήκατε μαζί, Βασιλιάς Ράβδων και η Εγκράτεια. Άρα στο παρελθόν και οι δυο σας είχατε μια κατάθλιψη, κάποιες σχέσεις οι οποίες δεν είχαν καλό τέλος. Οπότε έπρεπε όταν συναντηθήκατε λίγο προσπαθήσατε να θεραπεύσετε το ένα στον άλλον, αλλά η κατάθλιψη από το παρελθόν και από κάποιες σχέσεις που χάθηκαν και εστιάσατε και οι δύο στο παρελθόν, δεν ξέρω γιατί, ή συζητούσατε πολύ για το παρελθόν, αυτό έφερε και ρήξη. Γιατί ξέρεις, κάποιος όταν συζητάς για το παρελθόν, εκείνη την ώρα μπορεί να λες, έλα μωρέ, εντάξει, δεν πειράζει να πω και δύο πράγματα για το παρελθόν μου, αλλά ο άλλος, ειδικά αυτός ο Βασιλιάς Ράβδων, το έχει κάνει και εικόνα. Και παρόλο μπορεί να σου είπε ότι έλα μωρέ, δεν πειράζει, ό,τι και να έχεις κάνει στη ζωή σου δεν με νοιάζει εμένα, παρόλα αυτά όμως τον πείραξε. Τέλος πάντων. Ναι, 5 κύπελα, 5 ξύφοι. Είναι δύσκολες κάρτες και 4 κύπελα. Είναι δύσκολες κάρτες ό,τι αφορά τον ψυχικό σας κόσμο και τον δύο, αλλά και από άλλες καταστάσεις. Και γι' αυτό με τα 8 κύπελα δείχνετε και οι δύο να κάνατε λίγο, να πηγαίνατε πίσω μπρος. Και ίσως απομακρυνθήκατε εσείς εδώ οικειοθελώς. Δηλαδή, όταν φτάσατε στα 4 κύπελα σε αυτήν την έλλειψη ενδιαφέροντος και στην πλήξη που μπορεί να είχατε φτάσει στο παρελθόν, οικειοθελώς δείχνει μια αποχώρηση μέχρι να βρείτε την ισορροπία σας και εκεί κάπου μπορεί να εμφανίστηκε ένα πρόσωπο. Γιατί είχατε σαν πρώτη κάρτα τα 10 πεντάκτηνα, κάτι πάρα πολύ γερό χτιζόταν εδώ πέρα, 8, 10 πεντάκτηνα, χτιζόταν κάτι πάρα πολύ γερό. Τέλος πάντων, ο αυτοκράτορας τώρα κοιτάζει προς ένα μέλλον που έχει να κάνει με αλήθεια, έχει να κάνει με ευκαιρίες και όπως σου λέω τελευταία πάρα πολύ έντονα αφυπνίστηκε στην Πανσέλινο την τελευταία. Για να δούμε τι σκέφτεται αυτός. Θέλει, είπαμε, την ευκαιρία, αλλά για να δούμε, τα λάθη, ποια είναι τα λάθη. Όπα, 2 κάρτες. Βασίλης Αράβδων, ακόλουθος Ξυφών. Ίσως εδώ έκοψες και την επικοινωνία σου εσύ, γιατί λες ότι όσο και να προσπαθούσες να στείλεις κάποιο μήνυμα, δεν είχες τι να πεις. Έπρεπε να τα σκεφτείς πάρα πολύ, πήρες το χρόνο σου. Δεν ξέρω πόσο χρόνο χρειάστηκες, αλλά σε πιάσε λίγο και η περηφάνεια σου εδώ. Είναι και θέμα περηφάνειας. Και έτσι εδώ δείχνει ότι εσύ έκοψες την επικοινωνία με τον ακόλουθο Ξυφών, αλλά είχες πάντα την περιέργεια τι σκέφτεται για σένα, τι κάνει, αυτό που λέγαμε εδώ με τον Βασιλιά Ξυφών. Πάντα έχεις αυτή την περιέργεια, δηλαδή δεν βγήκε ούτε μία στιγμή από το μυαλό σου αυτός ο άνθρωπος. Είσαι πάντα σε μία επαγρύπνηση εδώ για αυτή την υπόθεση. Και μάλλον είχες και εσύ πολύ την ανάγκη για προσοχή. Γι' αυτό και κάπου χάθηκε και η προσοχή του, βλέπω γύρισε λίγο την πλάτη για αυτά που περνούσε και είναι σαν να έλεγες ότι δεν είμαι εγώ το πρώτο πρόσωπο στη ζωή σου, είναι όλοι οι άλλοι εχθροί μας δηλαδή, και εκεί άρχισες να βαριέσαι και να έκλεισες και την επικοινωνία για να σε ψάξει, ήθελες να σε διεκδικήσει αυτό το άτομο. Αυτό το άτομο απ' την άλλη δεν σε διεκδίκησε, κάθισε στάσιμο γιατί έπρεπε να καταλάβει τι γίνεται στη ζωή του. Έπρεπε να θεραπευτεί από τυχόν εγωισμούς και ανασφάλειες, μάλιστα. Άρα εδώ δείχνει ότι με αυτή την κομμένη επικοινωνία αυτός ο άνθρωπος σκέφτεται πραγματικά τι μπορεί να έχει στο μυαλό σου. Και οι σκέψεις είναι πολλές. Με τα 7 πεντάκτηνα είναι σαν να λέει δεν μπορεί να μην δεν έχει στο μυαλό σου αυτή την επένδυση σε εισαγωγικά που κάναμε στη σχέση μας. Δηλαδή το γυρίζει λίγο σε σένα αυτό το άτομο. Και προσπαθεί, έχει υπομονή, σαν να περιμένει από σένα αυτή την κίνηση,
έχει την υπομονή, λέει, γιατί και αυτό το άτομο έχει επενδύσει εδώ πέρα και θέλει να πάρει κάποια πράγματα πίσω. Με τον Άσο το Ράβδο, με τον Άσο το Ξυφών, είναι σαν να θέλει να του πει την αλήθεια αν η επένδυση που είχατε κάνει στην αγάπη ήταν πάνω σε υπήρχε αυτή η βάση που ένιωσα, λέει. Θέλω την ευκαιρία αυτή να μου την πεις, να μου φανερώσεις και εσύ την αλήθεια σου. Άρα εδώ πέρα αυτό το ζευγάρι έχει και οι δύο έχουν πρόβλημα με τα ψυχολογικά τους. Και εσύ πρέπει να μην είπες πολλά πράγματα. Αυτό νιώθει αυτό το άτομο, ότι έτσι πως έφυγες και σου δείχνει, ξέρεις τι, λέει ότι και εσύ δίλιασες εδώ, αντί να παλέψεις, να με διεκδικήσεις και όλα αυτά, δίλιασες. Αν είχες τώρα να κάνεις και με τίποτα άτομα της οικογένειας, πρέπει εδώ πέρα κάτι να έγινε. Πρέπει κάτι, να μπορεί να φανερωθήκατε, αν είσαστε τρίτα πρόσωπα, μπορεί να φανερωθήκατε εδώ πέρα και κάπως να δηλιάσατε και να το βάλετε στα πόδια. Ή αν ήσουν εσύ παντρεμένοι, καταλαβες, και αυτό ταιριάζει εδώ. Λοιπόν, τι σκέφτεται, ότι χάνετε πάρα πολλά πράγματα με μια στασιμότητα, με τον κρεμασμένο. Απ' την άλλη καταλαβαίνει ότι έπρεπε κάπως να πληρωθεί ένα κάρμα, αλλά αυτή η παύση που έχετε, είναι σαν να σκέφτεται ότι τα πήρα τα μαθήματά μου, τα βλέπει αλλιώς τα πράγματα. Θα σου πω ότι τα πήρε. Αυτή, σαν να λέει ότι αυτή η περίοδος της αναμονής, εμένα με έφερε μία ορίμανση. Και κάπως αποδέχομαι τα λάθη μου. Πολλά όνειρα, έτσι, κρεμασμένος, πολλά όνειρα, χαμός. Και θέλει να του δώσεις άφεση αμαρτιών. Μάλιστα. Ναι, έχουμε βέβαια και το αστέρι από κάτω. Ναι, είναι μεγάλο αυτή η υπόθεση κρατάει καιρό. Είναι μεγάλα τα διαστήματα της πνευματικότητας εδώ που έπρεπε και οι δυο σας να... Καταλαβες. Τέλος πάντων, πολλά κοτσομπολιά. Πάρα πολλά κοτσομπολιά εδώ. Χαμός. Και πολλά σχόλια γύρω από σένα. Κάποιους σε σχολιάζουν σε αυτόν τον άνθρωπο αρνητικά. Δεν σε νοιάζει, τέλος πάντων, αλλά βάζουν πολλά λόγια. Όταν πάει αυτό, όσες φορές πήγε να μιλήσει για σένα, μάλλον επειδή είχατε εντάσεις μεταξύ σας, αυτοί οι άνθρωποι, όποιος και να είναι, σαν να μην σας θέλει μαζί, γιατί λέει ότι μαλώνατε πάρα πολύ και τέτοια. Καταλαβες, αυτά τα πράγματα πρέπει με ηρεμία αυτό το άτομο να τα βάλει μέσα στο μυαλό του, με τον υπότιτλο πεντάκτηνο. Και γενικά, κάποιος που έλεγε καλά λόγια στο παρελθόν για σένα, τώρα το έχει γυρίσει. Αυτό το άτομο που έλεγε καλά λόγια μέχρι σε σημείο που σε θαύμαζε κιόλας και τώρα το γύρισε τελείως αρνητικά. Τώρα εδώ πέρα βέβαια αυτή η επιθετική στάση, εμένα μου βγάζει και άλλα πράγματα. Είναι και σαν γλωσσοφαγιά αυτή η επιθετική στάση, σαν να σας έχουν φάει που λέμε, και είναι και άτομα που στην αρχή δεν τα υπολογίζατε καθόλου, ίσα ίσα μπορεί να είχατε και εσείς καλές σκέψεις για αυτά τα άτομα. Πάντως ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει έχει τρελαθεί στις σκέψεις εδώ για το πόσο δειλά φέρθηκε. Ναι, παίρνει τα μαθήματά του, 6 ξύφη, βέβαια. Και εδώ πέρα, από εκεί που βρίσκεται, θέλει να φύγει. Προσπαθεί να βρει λύσεις για το πώς θα φύγει, να μετακινηθεί, να έρθει κοντά σου ένα ταξίδι, να σε φέρει κοντά του, να κάνετε ένα σπίτι δικό σας, μια καλύτερη κατάσταση. Και σαν να πιστεύει ότι με έναν τρόπο μπορούν να φύγουν αυτές οι εντάσεις. Και φυσικά νιώθει πολύ μοναξιά αυτό το άτομο και παρόλο ότι έχει κάποια νέα πρόσωπα γύρω του, παρόλο αυτό δεν νιώθει καλά, νιώθει άχαρα. Περνάει μια μοναξιά και μπορεί να γυρίζει πέρα δόθε με πρόσωπα, αλλά δεν νιώθει καθόλου καλά. Παίρνει πολλά μαθήματα, 6 ξύφη. Ναι, να τους, δεν έλεγα για το βασιλιά του νερού, θυμάσαι που το είπα. Ναι, αφυπνίζεται βασιλιάς νερού, από βασιλιάς ράβδων γίνεται βασιλιάς νερού. Από έναν άνθρωπο που δεν παραδεχόταν εν μέρη το συναίσθημά του για σένα, ενώ έλεγε πολύ μεγάλα λόγια, τώρα γίνεται μια τεράστια αφύπνιση εδώ
Ναι, θέλει τα 10 πεντάκια, βλέπεις αυτά που μας είχε ξεκινήσει, τα θέλει, δεν τον αρέσει καθόλου εκεί που βρίσκεται. Και μάλιστα δείχνει ότι περνάει και πάρα πολύ καλά στον κόσμο. Πάρα πολύ καλά και μπορεί να έχει βάλει σου και καινούργια πρόσωπα, 2 κάρτες. 9 πεντάκτηνα και ο νόητος. Μα είχα τα πάντα και έκανα τη μεγαλύτερη ανοησία. Θέλω να βλέπεις καινούργια αρχή εδώ, δεν τη βλέπεις εσύ, εδώ. Η καινούργια αρχή εδώ θέλει λέει αυτό που είχαμε, αυτή την καλή ενέργεια που είχατε στην αρχή. Δεν μπορεί να τη ζήσει αυτή την κατάσταση που είχατε, με κανένα δεν μπορεί να τη ζήσει. Θα βρω το θάρρος, λέει. Θέλω να βρω το θάρρος, να ξεκινήσω χωρίς φόβο να έρθω να σε κατακτήσω, γιατί υπήρχε μια ανασφάλεια με τον υπότηξη πεντάκτηνων. Τώρα λέει δεν θέλω να έχω φόβο. Και κάποιες παλιές συνήθειες που είχα με κάποιους κοινωνικούς περιορισμούς κτλ. Όχι, λέει, εγώ θέλω τη δική μας σχέση. Θέλω να ξαναρισκάρω στη δική μας σχέση. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Θα κάνει μια επανάσταση αυτό το άτομο. Αν έχει κάποιο κοινωνικό θέμα, οικογένεια, παιδιά, τέτοια θέματα, θα κάνει μια επανάσταση απέναντι σε όλα αυτά, γιατί και θα το κάνει απρόβλεπτα, εκεί που είναι ήσυχος, δεν κάνει τίποτα, ενώ δεν μιλάει για σένα, τα κρατάει μέσα του, δεν μιλάει με κανέναν και μόνο όταν είναι μόνος του σε σκέφτεται κτλ. Εκεί θα δουν αυτόν τον άνθρωπο να αλλάζει με απρόβλεπτα. Γιατί λέει θέλω και με έναν πολύ αυθορμητικό τρόπο θα κάνει αυτή την καινούργια αρχή. Για να δούμε αν υπάρχουν άλλα άτομα στη ζωή αυτού του ανθρώπου ερωτικά, τι γίνεται εκεί. Ναι, ήθελε, δεν έχουν καμία σύνδεση αυτά τα άτομα, απλά με τους 6 ράβδους, επειδή εσύ με τα 4 κύπελα έδειξες αυτή τη βαρεμάρα, αυτό το άτομο με τους 6 ράβδους ήθελε να κερδίσει, να σου δείξει ότι αξίζω και τα λοιπά και ότι εγώ θα είμαι καλύτερα από σένα και τα λοιπά και τα λοιπά και ότι εγώ θέλω να διατηρήσω μία εικόνα για μένα από την οποία θα με αναγνωρίσει, ο τάδε θα με αναγνωρίσει, η τάδε και τα λοιπά. Ναι, αλλά δεν του βγαίνει γιατί έχει τα 5 πεντάκτηνα. Όπως σου είπα, βρέθηκε σε διλήμματα, μπορεί να διάλεξε ένα άλλο πρόσωπο γιατί έτσι δείχνει ξεκάθαρα, αλλά πήρε μία παγωνιά γιατί το άλλο άτομο δεν έχει κούπα. Έχει πεντάκτηνα, βασίλισσα πεντάκτηνο, κάτι που βγήκε και χθες στο live. Έχει τα πεντάκτηνα, τα χρήματα. Κατάλαβες, από σένα περιμένανε για τα χρήματα ή μπορεί να φοβόταν αυτό το άτομο, αλλά τελικά τη βρήκε αυτή την ιστορία μπροστά του από άλλο άτομο, κατάλαβες. Και αυτή την έπαρση που είχε για την θα νικήσω, θέλω να είμαι πολύ περήφανος για μένα κτλ. Ανταυτού πήρε τα 5 πεντάκτηνα. Θέλει να κάνει μια πολύ γρήγορη επικοινωνία. Πολύ γρήγορη επικοινωνία. Για να δούμε εδώ τι γίνεται με αυτούς. 7 ράβδι. Το πάλεψε το ένα άτομο από τους 2, το πάλεψε, το παλεύει ίσως, αλλά ο δικός σου μπήκε σε μια κατάσταση με τα 8 ξύφη που για ένα διάστημα περιορίστηκε, δηλαδή μπήκε σε μια φάση εγκλωβισμού, ότι έλα μωρέ αυτό το άτομο μου τύχε τώρα, αφού δεν με θέλεις εσύ, ας κάτσω λίγο εκεί πέρα, αλλά σε όλο αυτό τον εγκλωβισμό είχε να κάνει με σύγχυση όλο αυτό, δεν ήταν καθαρή η σκέψη, 8 ξύφη. Περιορίστηκε σε μια κατάσταση λόγω εγωισμού. Εκεί έχασε χρήματα, μπορεί να έδωσε κάποια χρήματα εδώ. Πέρα από αυτό ένιωθε ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο, μια ανασφάλεια, απίστευτη κάρτα ανασφάλειας εδώ, τρομερή ανασφάλεια, 8 κύπελα, 8 ξύφη, μιλάμε για απίστευτη ανασφάλεια, λοιπόν θέλει να σου στείλει μήνυμα να γυρίσουν τα πράγματα με τον τροχό και να γίνει βασιλιάς πεντάκτηνων, άρα είχαμε το ξυφόν, πήγαμε στο νερού και πάμε στον πεντάκτηνων, δηλαδή και της φωτιάς έχει βγει, όλοι οι βασιλιάδες έχουν βγει, τέλος πάντων να ζήσετε μαζί τα καλύτερα. Τα καλύτερα. Και το σκέφτεται πώς μπορεί να σου δώσει τα καλύτερα, να είναι ο σωστός απέναντί σου. Ναι, θέλει καινούργια αρχή, βέβαια. Ολοκένουργια αρχή, αλλά με έναν τρόπο που να ζήσατε αυτά που ζήσατε στο παρελθόν, όταν ήσασταν καλά.
Είπαμε παίρνει, αχ τι ωραία, παίρνει τα μαθήματα με τον ερημίτη, βλέπεις. Εγώ στο ξαναλέω, δες ό,τι θέλει στην εικόνα του, μόνος του νιώθει. Και θα ακούσει τη διαίσθησή σου, η μεγάλη αίρια. Αυτό που βλέπεις, αν είναι κάτι άσχημο, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή άκου τη διαίσθησή σου τι σου λέει. Δηλαδή, εμένα μου το βγάζει αυτό το άτομο, δες, 1, 2, 3, 4 κάρτες μοναξιάς. Ναι, θέλει επανασύνδεση. Άμα θα δεις, εδώ, όχι, κάπου εδώ ήταν οι 4 ράβδοι, δεν θυμάμαι τον, μην χαλάσω τις κάρτες, μην χαλάσω τη σειρά. Θέλει επανασύνδεση. Να δημιουργήσετε καινούριο δικό σας κόσμο. Άλλη οικογένεια ή να σας δεχτούν στην οικογένεια, δεν ξέρω, η δική σας οικογένεια. Γενικά αυτό σκέφτεται. Ο βασιλιάς Πεντάκλων με τους 4 ράβδους και τους 8 ράβδους στη σειρά, πολύ γρήγορα θέλει να μπείτε σε μια διαδικασία. Αναγνωρίζει τέλος πάντων αυτό το άτομο ότι θέλει να κάνει με σένα οικογένεια, με τον ήλιο να τα ξεκαθαρίσετε όλα. Πάλι ο βασιλιάς Ράβδων βγαίνει, σε σκέφτεται πρωί, μεσημέρι, βράδυ και δεν ξέρω αν υπάρχει εδώ πέρα μια ολοκλήρωση υπάρχει, μια ισορροπία υπάρχει, επίσης ο κόσμος, μια ευθυγράμμιση, καρμική κάρτα, το εξωτερικό έχει σχέση, 3 πεντάκτηνα μπορεί να μπει ένα τρίτο πρόσωπο να μπει και μέσα σε αυτό το ζευγάρι, στα 2 κύπελα και εκεί να, ίδιες κάρτες ακριβώς. Οι ίδιες κάρτες, παθιασμένα πράγματα, έζησε κάτι που νόμιζε ότι μπορεί να είναι πάθος. Με τα 9 ξύφη έχει μετανιώσει πάρα πολύ γι' αυτό. Με τα 5 κύπελα υπάρχει ακόμα μια ευκαιρία για σας, για αυτή την αγάπη, πάντα αυτή η αγάπη, για αυτή την αγάπη θα υπάρχουν ευκαιρίες. Απλά πρέπει να φύγει αυτό το πρόσωπο από εδώ, για να δούμε, θα φύγει. Μας έβγαλε ναι, αλλά ας ξαναρωτήσουμε. Γιατί δεν πήρε αυτό το άτομο αυτό που περίμενε. Ούτε το άλλο άτομο πήρε από τον άνθρωπό σου αυτό που περίμενε. Ναι, ήταν μια λάθος επιλογή, αυτό λέει. Το σκέφτεται, όχι, θα φύγει. Ήτανε μια φαντασίωση αυτό, κάτι έπρεπε να ζήσει, ένας πειρασμός που τον έφερνε σε σύγχυση. Σου είπα, η άλλη κυρία εδώ πέρα πρέπει να έκανε πολλά πράγματα για να είναι μαζί αυτοί οι 2 άνθρωποι, αν υπάρχει τρίτο πρόσωπο. Ήθελε να δει τι επιλογές έχει, γιατί δεν του έδινες άλλη επιλογή τότε, εσύ τον είχες αφήσει, το είπα ξανά. Για να δούμε, 7 κύπελα λέει ότι παραδέχεται ότι ήταν η πιο λάθος επιλογή αυτή που έκανε και με τον Ιεροφάντη τι θέλει, να έρθει σε σένα, βλέπεις ισορροπή το μέσα του, η δικαίωση, εδώ η κάρτα της δικαιοσύνης. Αυτή που ξεκινήσαμε και εδώ θα σταματήσω κιόλας. Με το άρμα λοιπόν και τον Ιεροφάντη μπορεί εσείς να έχετε δώσει μία μάχη, άσος κυπέλων, μηνύματα, επικοινωνίες, για αυτή τη δικαίωση, 6 κύπελα επανασύνδεση, δες τι ωραία που έτσι άνοιξαν οι κάρτες. Με το άρμα λοιπόν παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου, κάπου έχει καρκίνο στο χάρτη του. Αυτός τώρα, εντάξει που να ξέρεις κι εσύ, δεν πειράζει. Ο Ιεροφάντης εδώ του έδωσε μία πνευματικότητα, ίσως πήγατε εσείς, προσευχηθήκατε, ευχηθήκατε, δεν ξέρω τι έγινε. Για αυτή την επανασύνδεση, άσος κυπέλων, εσύ τον περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο και έρχεται, βλέπεις τον περιμένεις, έρχεται. Σου είπα ότι η Πανσέλινος έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτή είναι η κάρτα της δικαίωσης και εδώ αυτό το άρμα είναι ότι αυτός παίρνει την κατάσταση στα χέρια του. Δεν είναι έτσι, το σύμπαν πήρε την κατάσταση στα χέρια του και μπορεί αυτός ο άνθρωπος να ισορροπήσει σε σχέση με εσάς. Δηλαδή ξέρει τι θέλει, βλέπεις ο ερημίτης που ένιωθε κάτι για σένα εδώ, που ποτέ δεν σταμάτησε να νιώθει, να σε διαισθάνεται, να σε αισθάνεται, να σε βλέπει στα όνειρά του, στον ύπνο του, στο ξύπνιο του, δεν ξέρω πού ακριβώς. Αυτό το άτομο, η σκέψη του είναι πάνω σου και πολύ μετανιωμένο γιατί δεν ζείτε μαζί. Γιατί δεν ζείτε μαζί. Έχει μια φράση αυτή, γιατί δεν ζούμε μαζί. Έχω μετανιώσει πάρα πολύ, λέει. Και ίσως ζει με ένα άτομο το οποίο είναι πολύ ψυχρό, πάρα πολύ ψυχρό. Ζούνε δεν ζούνε μαζί, πάντως αυτοί οι άνθρωποι έχουν βρεθεί σε ένα σπίτι και το μόνο που τους ενώνει ήταν τα οικονομικά και τίποτα άλλο.
Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι παίχτηκε εδώ πέρα παραπάνω, αυτοί ξέρουν, εμάς μας ενδιαφέρει εσύ να ξέρεις τη διαίσθησή σου, να ακούς τη διαίσθησή σου τέλος πάντων με έναν τρόπο, να βλέπεις τα όνειρά σου, όταν βγαίνει μεγάλη ιερία πάντα σου το λέω αυτό, να κοιτάς τα όνειρά σου γιατί σου δίνουν και την απάντηση. Πολύ ανασφάλεια λοιπόν και όλα καταλαβαίνω ότι οι ανασφάλειες ίσως και των δυο σας να έχει να κάνει και με το παρελθόν σας λέω κάτι που μου το βγάλε και χθες. Οπότε εγώ θα σου πω ότι σε ευχαριστώ πολύ που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Από την άλλη αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, κάνει την εγγραφή σου, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου. Το άτομο αυτό είναι σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Περίμενε τον, έρχεται. Είναι το κάρμα, είναι γραμμένο. Βλέπεις, είναι γραμμένο το κάρμα σας εδώ. Έρχεται εδώ, δείχνεις εσύ ότι είναι σαν να λες, ξέρω. Όπα, κάτσε να ξεθολώσει. Είναι σαν να λες, ξέρω ότι είναι κάρμα και ότι έπρεπε να πληρωθεί και ότι τώρα ήρθε η ώρα να ξαναγίνει αυτή η επανακίνηση, έτσι, με το άρμα. Μία κίνηση γρήγορη, παίρνει την κατάσταση, είπαμε, στα χέρια του αυτό το άτομο για να κάνετε αυτή την καινούρια αρχή και αυτή τελικά είναι η νίκη σας, αυτή η καινούρια αρχή. Και εγώ εύχομαι να τη ζήσετε, να είστε καλά.